Υπάρχουν πολλοί λόγοι για να επισκεφθεί κανείς μια περιοχή της χώρας μας. Μπορεί να είναι το ίδιο το σκηνικό, μπορεί το απέραντο τοπίο, μπορεί οι φιλόξενοι και χαμογελαστοί άνθρωποι, το καλό παραδοσιακό φαγητό, το περιβάλλον. Το ποικιλόμορφο τοπίο και η πλούσια βλάστηση συνθέτουν μια γοητευτική εικόνα στη Βερδικούσα Λάρισσας. Ένα ιστορικό και παραδοσιακό χωριό, μια ανεξάρτητη κοινότητα χτισμένη σε υψόμετρο 850 μέτρων, 25 χιλιόμετρα από την Ελασσόνα. Η θέση του χωριού στις ανατολικές πλαγιές των Αντιχασίων ήταν ιδανικό πέρασμα για τους κλέφτες από τον Όλυμπο προς την Πίνδο. Η Βερδικούσα απελευθερώθηκε από τους Τούρκους το 1912. Η κτηνοτροφία, η υλοτομία, η καλλιέργεια καπνού και τα κυπευτικά βιολογικής καλλιέργειας αποτελούν την κύρια σχολεία των κατοίκων. Τα τυροκομικά, το τσίπουρο και τα ντόπια κρέατα αποτελούν την πρώτη επιλογή των επισκεπτών που φτάνουν εκεί από όλη την Ελλάδα. Ο ταξιδευτής, ο πεζοπόρος, ο ποδηλάτης, ο κυνηγός, ο ορειβάτης εχμαλωτίζεται από χρώματα, εικόνες, μυρωδιές και ήχους που ξυπνούν τις αισθήσεις. Μυρωδιές από τα δεκάδες γραφικά ταβερνάκια που υπάρχουν κυρίως στη μεγάλη παραδοσιακή πλατεία του χωριού και ήχοι από τις αναβιώσεις των εθήμων που γίνονται συνέχεια με πρωτοβουλία του Μορφωτικού Συλλόγου. Ενδιαφέρον παρουσιάζουν οι εκκλησίες του χωριού, ο πετρόχτιστος ναός του προφήτη Ηλία, τα ξοκλήσια Περάσα και Άγιος Γιώργιος, καθώς και το παλιό μοναστήρι στο Μετόχι. Ενδιαφέρον παρουσιάζει επίσης και το πετρόχτιστο δημοτικό σχολείο του χωριού στη θέση Πλατάνια, καθώς και το παραδοσιακό πέτρινο γεφύρι του Δαμασκηνού, το οποίο ενώνει τις όχθες του Παλισιώτη ποταμού. Οι φυσιολάτρες θα εκπλαγούν ευχάριστα ανεβαίνοντας στην κορυφή Μαμαλή, αφού μπροστά τους θα απλουθούν η Πίνδος, τα Μετέωρα, τα Βόρεια Άγραφα, η Γιώνα, η Ίτη, ο Κίσαβος και ο Όλυμπος. Στην περιοχή υπάρχει ακόμη έκταση 15.000 στρεμμάτων που αποτελεί καταφύγιο θηραμάτων, όπου κυριαρχεί το δάσος οξιάς. Το δάσος αυτό, από τα μεγαλύτερα της Ελλάδας στο είδος του, αποτελεί σημαντικό βιότοπο για τα αρπακτικά πουλιά, τις αλεπούδες, τα αγριογούρουνα, τους λαγούς. Μέσα στο δάσος, σε σημεία διαλεχτά, υπάρχουν οι όμορφες πετρόκτιστες βρύσες, πασπάλι και ασπροβρύση. Στην Βερδικούσα σμίγουν θρύλοι και παραδόσεις με ιστορικά μνημεία, ένας πραγματικά επίγειος παράδεισος που έτσι σκαρφαλωμένος θα ρησαγναντεύει όλο τον κόσμο. Ένας μοναδικός τόπος ξεκούρασης και ανάπαυσης. Το καλό φαγητό, οι παραδοσιακές γεύσεις, οι πίτες, τα γλυκά, τα ξεχωριστά κρέατα συγκεντρώνουν το ενδιαφέρον των επισκεπτών που κατακλείζουν το Σαββατοκύριακο τους ζεστούς φιλόξενους ξενώνες του χωριού.